Γεια σας, είμαι ο Kingstao και σήμερα σε αυτό το βίντεο θα ξαναθίξω την πραγματικότητα, δηλαδή θα προσπαθήσω κάνοντας ένα μαγικό κόλπο με τράπουλα. Σήμερα θα χρησιμοποιήσω την τράπουλα Bicycle Sideshow Freaks Playing Cards, είναι μια από τις αγαπημένες μου τράπουλες, πάρα πολύ ωραία. Και για να ξεκινήσουμε με το κόλπο γρήγορα, το κουτί δεν το χρειαζόμαστε. Και λοιπόν θα ανακατέψουμε την τράπουλα καλά για να είμαστε σίγουροι. Μπορούμε και να κάνουμε όλα τα ανακατέματα και αυτό το φύλλο εδώ και μπορούμε και να κόψουμε κανονικά. Αυτό έχει γίνει και στο προηγούμενο βίντεο με το φύλλο κάτω. Λοιπόν, κόβουμε μια φορά για να χαθούν τα φύλλα και μπορούμε να βάλουμε το θεατή να επιλέξει ένα φύλλο. Αλλά επειδή ο θεατής δεν είναι εδώ πέρα, επειδή ο θεατής δεν είναι εδώ πέρα, θα διαλέξουμε εμείς ένα και αυτό. Ο άσος κούπα. Λοιπόν, τώρα θα κλείσουμε την τράπουλα. Μπορούμε να ανακατέψουμε κανονικά. Και να ρίξουμε και ένα καλό ανακάτεμα έτσι για να ανακατευτούν όλα τα φύλλα μαζί. Και ένα τέτοιο ανακάτεμα. Λοιπόν, τώρα εγώ πιστεύω ότι το φύλλο του θεατή είναι το πάνω. Οπότε το φύλλο του θεατή είναι ο άσος μπαστούνι. Θα μου πει ο θεατής, όχι δεν είναι, αλλά περιμένετε. Ποιο είναι το φύλλο του θεατή, ήτανε ο άσος κούπα. Παρακολουθήστε. Λοιπόν. Πουμ. Ορίστε. Ο θεατής έχει το φύλλο του πάνω και αυτό. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το κόλπο. Άμα θέλετε την εξήγηση κάντε like, subscribe και θα την βγάλω σύντομα. Και είναι πολύ περίεργο αυτό. Γεια σας. Γεια.